Δεν έχουν καταλάβει με ποιον έχουν μπλέξει, έτσι. Ούτε εσείς έχετε καταλάβει με ποιον έχετε μπλέξει. Εσείς πίσω από την κάμερα που με κοιτάτε, όχι η παραγωγή. Εσείς που είστε μέσα στην κάμερα, εκεί στις οθόνες σας. Είναι η τρέλα, είμαι το τρελοκομείο. 10 παίχτες ήρθανε στη Σαντορίνη και παίξανε πολλά παιχνίδια για να κερδίσουν δώρα, ταξίδια, αλλά πάνω απ' όλα μία εμπειρία. Μία εμπειρία παιχνιδιών της B4 Battle. Δεν αντέχω αυτό το κόλλημα, το κόλλημα, το κόλλημα, το κόλλημα, το κόλλημα. Δεν αντέχω αυτό το κόλλημα, το κόλλημα, το κόλλημα, το κόλλημα, το κόλλημα. Ξύπνα νωρίς, το κεφάλι βαρύ, ο καφές δεν περνά και η μέρα θολή. Το λεωφορείο γεμάτο κορμιά, κανείς δεν μιλάει, κανείς δεν κοιτάει. Η δουλειά με τραβάει από το λαιμό κι όλα μοιάζουν γνωστά. Μα δεν νιώθω εγώ, κοιτάω το ρολόι και λέω γιατί. Ο χρόνος γελάει και μόνο σιωπή. Δεν αντέχω αυτό το κόλλημα, το κόλλημα, το κόλλημα, το κόλλημα, το κόλλημα. Τα επεισόδια είναι στο YouTube. Μπείτε στο YouTube και κάντε εγγραφή στο κανάλι της B4 Battle.